Τα πετάς εύκολα και τη ζωή σου. Δεν τα πετούσα. Δηλαδή, ρε παιδί μου, στο σπίτι σου, κυκλοφορείς γυμνός. Όχι, δεν το λέω. Γυμνό, τι εννοείς, δηλαδή ξαφνικά έτσι να. Ρε παιδί μου, είναι. Αερίζομαι. Είναι κάποιοι που κοιμούνται γυμνοί, ας πούμε. Εσύ πώς κοιμάσαι, με πιτζάμες. Δεν μπορώ να κοιμηθώ γυμνός. Με πιτζάμες, πώς. Ένα σώρουχο πρέπει να φορεθεί. Ένα σώρουχο, ας πούμε. Ναι. Γενικά, έχεις ποτέ στη ζωή σου, ας πούμε, με τη σύντροφό σου κτλ. Να κυκλοφορεί γυμνή μέσα στο σπίτι, είναι αυτό κτλ. Δηλαδή, το στριπτή αυτό το έχεις, ας πούμε, ποτέ σαν ερωτικό παιχνίδι και τέτοια ή όχι. Όχι, μωρέ. Εντάξει, όχι ιδιαίτερα. Όχι ιδιαίτερα. Σε κάποιες φάσεις, δηλαδή. Τώρα δεν είναι να ξυπνάς το πρωί και να πας να φτιάξεις καφέ και να είσαι τώρα να λιάζεσαι. Να είναι ναι. Καλύτερο, ναι. Ωραία. Όταν λοιπόν. Ούτε έχεις κάνει ποτέ στριπτή σε μια κοπέλα. Όχι. Όχι με τον επαγγελματισμό που το κάνω φέτος, καταλαβαίνεις. Ναι. Κοπέλα θα σου άρεσε να σου κάνει στριπτής, ας πούμε. Ναι, αυτό δικό του θέμα θα ήταν. Δικό του θέμα. Ναι. Σ' αρέσει δηλαδή να βλέπεις μια γυναίκα να κτίνεται για σένα. Και μιλάμε για το στριπτής, γιατί το εξηγήσαμε και στην αρχή της εκπομπής. Υπάρχει μια σκηνή. Ναι, υπάρχει μια σκηνή, είναι όλο το έργο, ουσιαστικά εκεί καταλήγει. Ναι, είναι σε όλο το έργο γυμνό. Όχι, αλλά περιμένεις να γδυθεί αυτή η ιστορία όλη. Δηλαδή, όχι, το ξέρεις το έργο. Είσαι σε όλο το έργο γυμνός και στο τέλος δίνονται όλοι. Και έρχεται η ανατροπή. Ναι, έρχεται η ανατροπή. Γιατί δεν σ' άφησε να έρθει. Δεν ξέρω. Και ήρθε μόνο του. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Κάτι συμβαίνει, Γιάννη μου. Επειδή ήταν, ήταν στη Θεσσαλονίκη όταν ήρθα. Ίσως στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Λοιπόν, αλλά της είπα θα έρθει να το δει, γιατί της έχω πει ότι πραγματικά και είναι η αλήθεια ότι είναι η πρώτη παράσταση φέτος. Κόβει τα περισσότερα εισιτήρια από κάθε άλλη παράσταση και για μένα που την είδα είναι δηλαδή. Είχα χρόνια να γελάσω τόσο πολύ σε θέατρο. Πραγματικά δηλαδή το συστήνω, χωρίς δεν το λέω επειδή είναι τώρα εδώ ο Γιάννης. Θα γελάστε πάρα πολύ, πηγαίνετε στάνταρ δηλαδή. Okay. Αν θέλετε να γελάσετε. Εντάξει, κοίτα, σε κάθε παράσταση όποτε θα έρχομαι εδώ στην εκπομπή θα λέω ναι, μια καλή παράσταση και τέτοια. Όχι, ρε, γιατί. Συγκεκριμένη παράσταση με τον κόσμο που βγαίνει ναι, έξω, ναι, νομίζω ναι. Ότι το 99,9% είναι απίστευτα ικανοποιημένοι. Και έχουν γελάσει. Πολύ. Τώρα, οι γυναίκες πιστεύεις έρχονται επειδή γεμίζει το θέατρο. Γεμίζει πιο πολύ από γυναίκες ή από άντρες. Περισσότερο γυναίκες έρχονται. Γυναίκες.